Σταματήστε ό,τι κάνετε και ακούστε με ιερή προσοχή. Διότι αν είδατε χθες το βράδυ στον ύπνο σας κάποιο αγαπημένο σας πρόσωπο που έχει φύγει από τη ζωή να σας μιλάει, βρίσκεστε αυτή τη στιγμή σε τεράστιο, θανάσιμο πνευματικό κίνδυνο και διαπράτετε εν αγνία σας ένα από τα πιο καταστροφικά λάθη της ζωής σας. Εκατομμύρια άνθρωποι ξυπνούν κάθε πρωί με δάκρυα στα μάτια, νομίζοντας ότι ευλογήθηκαν με μια θεϊκή επίσκεψη, πιστεύοντας τυφλά ότι η νεκρή μητέρα τους, ο πατέρας τους ή το παιδί τους ήρθε από τον άλλο κόσμο για να τους δώσει ένα μήνυμα, να τους ζητήσει νερό επειδή δήθεν διψάει, να τους παραπονεθεί ότι κρυώνει ή ακόμα χειρότερα για να τους δώσει συμβουλές για το πώς να ζήσουν τη ζωή τους και τι αποφάσεις να πάρουν. Αδελφοί μου, σας εκλιπαρώ να ανοίξετε τα πνευματικά σας μάτια, διότι η διδασκαλία των Αγίων Πατέρων της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας, η σοφία των γερόντων του Αγίου Όρους και η ιερή μας παράδοση χτυπούν τις καμπάνες του κινδύνου και μας προειδοποιούν με τον πιο απόλυτο, τον πιο αυστηρό τρόπο. Ποτέ, μα ποτέ, σε καμία απολύτως περίπτωση δεν πρέπει να πιστεύετε, να αναλύετε ή να υπακούτε σε αυτά τα όνειρα, διότι στο 99% των περιπτώσεων δεν είναι οι άνθρωποι σας, αλλά είναι μια σκοτεινή, δαιμονική παγίδα, στημένη με σατανική μαεστρία για να καταστρέψει την ψυχή σας. Ο πονηρός διάβολος, ο οποίος είναι ο πατέρας του ψεύδους και μισεί θανάσιμα το ανθρώπινο γένος, γνωρίζει πάρα πολύ καλά τον αβάσταχτο πόνο του πένθου σας, ξέρει πόσο απελπισμένα λαχταράτε να ξαναδείτε το πρόσωπο του κεκοιμημένου και ακριβώς εκεί, σε αυτή την αδύναμη, την πιο ευάλωτη στιγμή σας, βρίσκει την τέλεια, την πιο ορθάνυχτη κερκόπορτα για να εισβάλλει στο μυαλό σας και να μολύνει το σπίτι σας. Σύμφωνα με τις συγκλονιστικές μαρτυρίες της ασκητικής μας παράδοσης, οι δαίμονες έχουν την τρομακτική ικανότητα να μεταμορφώνονται, να παίρνουν τη μορφή των αγαπημένων μας προσώπων, να μιμούνται τέλεια τη φωνή τους, τις κινήσεις τους, ακόμα και τα ρούχα που φορούσαν, προκειμένου να μας ξεγελάσουν και να μας κάνουν να πιστέψουμε ότι επικοινωνούμε με τον Παράδεισο, ενώ στην πραγματικότητα συνομιλούμε με την ίδια την κόλαση. Σκεφτείτε το λογικά, αδελφοί μου, με βάση το Ιερό Ευαγγέλιο. Η ψυχή του ανθρώπου μετά τον θάνατο βρίσκεται στα χέρια του δικαίου Θεού, περνάει τη δική της κρίση και δεν έχει ούτε την εξουσία, ούτε την ελευθερία να κόβει βόλτες στα όνειρά μας, να παραγγέλνει φαγητά, να ζητάει ρούχα, λες και ο άλλος κόσμος είναι μια ηλική αγορά. Όταν βλέπετε στον ύπνο σας τον νεκρό να σας λέει «Πεινάω, φέρε μου φαγητό στον τάφο» ή «Κρυώνω, βάλε μου μια κουβέρτα», είναι η απόλυτη δαιμονική απάτη, μια παγανιστική πλάνη που σκοπό έχει να σας κάνει να χάσετε την ορθόδοξη πίστη σας στην πνευματικότητα της ψυχής και να σας ρίξει σε ειδωλολατρικές πρακτικές, να τρέχετε στα νεκροταφεία χύνοντας νερά και αφήνοντας τρόφιμα, νομίζοντας ότι έτσι τους βοηθάτε, ενώ στην πραγματικότητα ταΐζετε τον δικό σας εγωισμό και γελιοποιείτε τη χριστιανική σας ιδιότητα. Ακόμα πιο εφιαλτικό, και αυτό πρέπει να το ακούσετε με τεράστια προσοχή, είναι όταν αυτή η δαιμονική οπτασία που παίρνει τη μορφή του νεκρού αρχίζει να σας δίνει συμβουλές, να σας λέει ποιον να εμπιστευτείτε, ποιον να αποφύγετε ή σας προαναγγέλει μελλοντικά γεγονότα. Οι Άγιοι Γέροντες μας εκλιπαρούν να κλείνουμε τα αυτιά μας σε αυτές τις φωνές, διότι ο σκοπός του πονηρού πνεύματος είναι να κερδίσει πρώτα την εμπιστοσύνη σας με μερικές φαινομενικά σωστές πληροφορίες, ώστε να σας κάνει να εξαρτάστε από τα όνειρα, να ξυπνάτε και να περιμένετε με αγωνία το επόμενο μήνυμα, μέχρι που στο τέλος θα σας οδηγήσει στην απόλυτη παράνοια, στην απελπισία ή θα σας δώσει μια καταστροφική εντολή που θα διαλύσει την οικογένειά σας. Έχουν καταγραφεί αμέτρητες, τραγικές περιπτώσεις πιστών ανθρώπων που πίστεψαν τυφλά στα όνειρά τους, νομίζοντας ότι τους οδηγεί η νεκρή μητέρα τους και κατέληξαν να τσακωθούν με τα αδέλφια τους, να διαλύσουν τα σπίτια τους ή να πέσουν σε βαριά κατάθλιψη, χάνοντας την ειρήνη της ψυχής τους, ακριβώς επειδή άνοιξαν την πόρτα στο διάβολο μέσω της αποδοχής του ονείρου. Η Ορθόδοξη Εκκλησία μας είναι απόλυτα ξεκάθαρη. Τα όνειρα, στη συντριπτική τους πλειοψηφία, είναι απλώς αποτελέσματα της δικής μας ψυχολογικής πίεσης,
των ενδόμηχων επιθυμιών μας ή καθαρές δαιμονικές επιρροές. Και ο πιο ασφαλής, ο πιο άγιος δρόμος για να μην πλανηθείτε είναι η πλήρης, η απόλυτη, η κάθετη περιφρόνησή τους. Κάθε φορά που δίνετε σημασία σε ένα τέτοιο όνειρο, είναι σαν να υπογράφετε ένα αόρατο συμβόλαιο με τις σκοτεινές δυνάμεις, δίνοντάς τους το δικαίωμα να παίζουν με το μυαλό σας και με τη σωτηρία της ψυχής του νεκρού σας. Σκεφτείτε λοιπόν με ιερό φόβο και βαθιά ταπείνωση, αγαπητοί μου αδελφοί, από πού αντλούμε αυτή την τρομακτική, την αδικαιολόγητη και άκρως επικίνδυνη πνευματική αλαζονία να πιστεύουμε ότι είμαστε εμείς τόσο άγιοι, τόσο καθαροί και τόσο εκλεκτοί στα μάτια του Κυρίου, ώστε να ανοίγουν ξαφνικά οι ουρανοί μέσα στη νύχτα και να μας στέλνει ο Θεός προσωπικά, ειδικά μηνύματα και οπτασίες μέσα από τους νεκρούς μας, την ώρα που εμείς είμαστε κυριολεκτικά βουτυγμένοι μέχρι το λαιμό στις αμαρτίες, στις κατακρίσεις και στα καθημερινά πάθη. Οι μεγάλοι άγιοι της Εκκλησίας μας, οι ασκητές που έχιναν ποτάμια δακρύων στη μέριμο και δεν κοιμώντουσαν ποτέ, όταν έβλεπαν κάποιο όραμα, έπεφταν μπρούμητα στο χώμα, έκλαιγαν, σταυροκοπιούνταν και παρακαλούσαν τον Θεό να πάρει πίσω το όραμα, φωνάζοντας ότι είναι ανάξιοι και αμαρτωλοί, τρέμοντας μήπως είναι απάτη του διαβόλου. Και εμείς, οι σύγχρονοι, χλιαροί χριστιανοί, βλέπουμε ένα τυχαίο όνειρο και το κάνουμε αμέσως σημαία. Το διηγούμαστε στους γείτονες, αλλάζουμε τη ζωή μας και νομίζουμε ότι γίναμε προφήτες. Υπάρχει μια συγκλονιστική, ανατριχιαστική διήγηση που σώζεται μέσα στα πατερικά κείμενα και την οποία μεταφέρουν με δέος οι γέροντες του Αγίου Όρους, η οποία περιγράφει ακριβώς το πώς στείνεται αυτή η σατανική, ψυχολογική παγίδα γύρω από έναν πενθούντα άνθρωπο. Λέγεται πως μια μάνα που είχε χάσει πρόσφατα το παιδί της και δεν μπορούσε να βρει παρηγοριά πουθενά, άρχισε να βλέπει το παιδί της στον ύπνο της σχεδόν κάθε βράδυ. Στην αρχή, το πονηρό πνεύμα που είχε πάρει τη μορφή του παιδιού παρουσιάστηκε λυπημένο και τη ζήτησε κάτι εντελώς αθώο, λέγοντάς της «Μαμά, διψάω, πήγαινε να ανάψεις το καντήλι μου και να ρίξεις λίγο νερό στον τάφο». Η μάνα, τυφλωμένη από τον πόνο και τη λαχτάρα, ξύπνησε συγκινημένη, έτρεξε αμέσως και έκανε ακριβώς αυτό που τη ζητήθηκε, νομίζοντας ότι έτσι αναπαύει την ψυχή του παιδιού της. Το επόμενο βράδυ, ο δαίμονας εμφανίστηκε ξανά, αυτή τη φορά χαρούμενος, και την ευχαρίστησε, κερδίζοντας πλέον την απόλυτη, την τυφλή εμπιστοσύνη της. Αφού το δόλωμα το καταβρόχθησε, η μάνα άρχισε να ζει μόνο για αυτά τα όνειρα, περιμένοντας πώς και πώς να κοιμηθεί για να δει το γιο της. Κι έτσι, το πονηρό πνεύμα προχώρησε στο δεύτερο, στο καταστροφικό στάδιο του σχεδίου του. Άρχισε να τη ζητάει παράλογα πράγματα. Άρχισε να της φυτεύει το δηλητήριο της διχόνοιας, λέγοντάς της «Μαμά, ο τάδε συγγενής δεν με αγαπούσε πραγματικά. Μην του ξαναμιλήσεις» ή «Μην πας εκείνον τον ιερέα να εξομολογηθείς, δεν είναι καλός», μέχρι που τελικά την απομόνωσε από την Εκκλησία, την έστρεψε εναντίον της οικογένειάς της και την οδήγησε στην απόλυτη παράνοια και στην καταστροφή της ψυχής της. Αυτός, αδελφοί μου, είναι ο ξεκάθαρος, ο δόλιος τρόπος με τον οποίο λειτουργεί το σκοτάδι. Ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος, ο μέγας αυτός δάσκαλος της πνευματικής ζωής, μας προειδοποιεί με τρομακτική αυστηρότητα, λέγοντας πως όποιος πιστεύει στα όνειρα μοιάζει με τον άνθρωπο που κυνηγάει τη σκιά του και προσπαθεί να την πιάσει, προσθέτοντας ότι οι δαίμονες γίνονται προφήτες στον ύπνο μας, μαντεύοντας τα μελούμενα από την πονηρία τους, μόνο και μόνο για να μας κάνουν να πιστέψουμε σε αυτούς και να μας γκρεμίσουν από την πίστη. Και ίσως τώρα πολλοί από εσάς να αναρωτιέστε με αγωνία «Μα καλά, Πάτερ, δεν παραχωρεί ποτέ ο Θεός να μας επισκεφθεί μια ψυχή στον ύπνο μας για να μας παρηγορήσει ή για να μας δώσει ένα σημάδι αν πραγματικά υπάρχει ανάγκη?» Η απάντηση των Αγίων είναι πως ναι, πολύ σπάνια, σε εξαιρετικές περιπτώσεις, ο Θεός μπορεί να επιτρέψει ένα τέτοιο αληθινό θεϊκό όνειρο, όμως προσέξτε πάρα πολύ καλά το εξής. Αν ένα όνειρο είναι πραγματικά από τον Θεό, θα σας αφήσει στην ψυχή μια απέραντη, μια γλυκιά, μια αδιατάρακτη γαλήνη και ειρήνη. Δεν θα σας προκαλέσει ταραχή, δεν θα σας ζητήσει παράλογα πράγματα και κυρίως δεν θα σας γεμίσει με άγχος και φόβο. Όμως,
Επειδή εμείς είμαστε πνευματικά τυφλοί και δεν έχουμε τη χάρη της διάκρισης για να ξεχωρίσουμε ποιο όνειρο είναι από το Θεό και ποιο από το διάβολο, η Εκκλησία μας, σαν στοργική μάνα που θέλει να προστατέψει τα παιδιά της από τον γκρεμό, μας δίνει τον εξής χρυσό αλάνθαστο κανόνα, ο οποίος σας σώζει από κάθε κίνδυνο. Ποτέ δεν δεχόμαστε κανένα όνειρο, απολύτως κανένα. Τα απορρίπτουμε όλα, ακόμα κι αν φαίνονται φωτεινά, ακόμα κι αν νομίζουμε ότι βλέπουμε τον ίδιο το Χριστό ή την Παναγία. Διότι όπως λένε οι γέροντες, αν το όνειρο είναι απάτη του διαβόλου, με την απόρριψή μας γλιτώνουμε την ψυχή μας από την κόλαση. Και αν πάλι το όνειρο ήταν στα αλήθεια από το Θεό και εμείς το απορρίψαμε από ταπείνωση και από φόβο μήπως πλανηθούμε, ο Θεός όχι μόνο δεν θα θυμώσει μαζί μας, αλλά αντίθετα θα μας επενέσει, θα μας στεφανώσει για την τεράστια ταπείνωσή μας και θα βρει άλλον ξεκάθαρο τρόπο στον ξύπνιο μας για να μας δώσει το μήνυμα που θέλει, χωρίς να αφήσει την παραμικρή αμφιβολία στην καρδιά μας. Τι πρέπει λοιπόν να κάνετε, αγαπητοί μου αδελφοί, την επόμενη φορά που θα ξυπνήσετε μέσα στη νύχτα ταραγμένοι, λουσμένοι στον κρύο υδρότα, με την καρδιά σας να χτυπάει δυνατά, επειδή μόλις είδατε στον ύπνο σας το αγαπημένο σας πρόσωπο να σας ζητάει κάτι, να σας δίνει συμβουλές, να κλαίει ή να σας παραπονιέται? Η πνευματική συνταγή, το απόλυτο, το πιο δραστικό και αλάνθαστο αντίδοτο που μας παραδίδει η Αγία μας Εκκλησία μέσα από τη σοφία αιώνων, είναι εξαιρετικά απλό, αλλά ταυτόχρονα και απίστευτα πανίσχυρο, ικανό να διαλύσει σε κλάσματα του δευτερολέπτου κάθε σκοτεινή δαιμονική μηχανογραφία που πάει να στηθεί γύρω σας. Μόλις ανοίξετε τα μάτια σας, σας οικετεύω, μην καθίσετε στο κρεβάτι να αναλύσετε το όνειρο με αγωνία. Μην πάρετε τηλέφωνο τις φίλες σας το πρωί για να το συζητήσετε με τις ώρες και να ψάξετε για κρυφά, δήθεν προφητικά νοήματα, διότι έτσι δίνετε τεράστια αξία στον πειρασμό και ο διάβολος πανηγυρίζει που κατάφερε να σας ταράξει. Το πρώτο πράγμα που οφείλετε να κάνετε, εκείνη ακριβώς τη στιγμή, πριν καν σηκωθείτε από το κρεβάτι, είναι να κάνετε το σταυρό σας. Καθαρά, αργά και με απόλυτη πίστη. Να φτύσετε νοερά 3 φορές προς τα αριστερά, απορρίπτοντας με περιφρόνηση την πλάνη του πονηρού και να πείτε δυνατά και με θάρρος: «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον με τον αμαρτωλό και ανάπαυσον τον δούλο σου που έφυγε από κοντά μας». Αν ο νεκρός σας το όνειρο φαινόταν να υποφέρει, αν σας έλεγε ότι πεινάει, ότι διψάει, ότι κρυώνει στο χώμα, μην κάνετε το ολέθριο λάθος να τρέξετε στα νεκροταφεία με μπουκάλια νερό, με φαγητά και με ρούχα. Μην κάνετε αυτές τις εντελώς ειδωλολατρικές, παγανιστικές και μάταιες πράξεις που προσβάλλουν τον Χριστό. Αυτό που πραγματικά έχει ανάγκη η ψυχή του, αυτό που ίσως παραχωρήθηκε αμυδρά να νιώσετε, δεν είναι τα υλικά αγαθά του μάταιου του κόσμου, αλλά είναι αποκλειστικά και μόνο η πνευματική τροφή και το πνευματικό ξεδίψασμα, τα οποία δεν βρίσκονται πουθενά αλλού παρά μόνο στο Ιερό Θυσιαστήριο. Πηγαίνετε την επόμενη κιόλας μέρα στον ιερέα της ενορίας σας, γράψτε ένα καθαρό χαρτάκι με το βαφτιστικό όνομα του κεκοιμημένου για να μνημονευθεί στην Ιερά Πρόθεση, ζητήστε να του διαβάσουν ένα τρισάγιο πάνω από το μνήμα ή ακόμα καλύτερα, το πιο σωτήριο από όλα, δώστε το όνομά του για ένα ιερό σαρανταλίτουργο, ώστε το ίδιο το πανάχραντο αίμα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού να πλύνει, να καθαρίσει και να δροσίσει την ψυχή του για 40 συνεχόμενες ευλογημένες ημέρες. Πάρτε λίγα χρήματα, όσα μπορείτε να διαθέσετε από το ειστέρημά σας, έστω και ένα μικρό κέρμα, και δώστε τα κρυφά σε έναν φτωχό. Αγοράστε ένα καρβέλι ψωμί για μια πολύτεκνη οικογένεια που πεινάει. Δώστε ρούχα σε αυτούς που κρυώνουν στους δρόμους και πείτε μέσα από την ψυχή σας: «Θεέ μου, πάρτε αυτό το μικρό δώρο υπεραναπαύσεως της ψυχής του δικού μου ανθρώπου». Αυτή, αδελφοί μου, είναι η αληθινή, η μόνη ορθόδοξη, έμπρακτη και πραγματικά σωτήρια ανταπόκριση απέναντι σε κάθε ανησυχία, σε κάθε ταραχή και σε κάθε εφιάλτη
που έχετε για τους νεκρούς σας. Σας εξορκίζω, στο όνομα του ζώντος Θεού, μην αφήνετε τον διάβολο να παίζει βρώμικα παιχνίδια με τον ιερό πόνο του πένθου σας. Μην του δίνετε με την αφέλειά σας το δικαίωμα να μπαίνει στα σπίτια σας, να κάθεται στα κρεβάτια σας και να σας γεμίζει με ταραχή, με τύψεις και με απελπισία, ντυμένος με τα ρούχα και με τις φωνές των πιο αγαπημένων σας προσώπων. Πρέπει να σταθούμε όρθιοι, πρέπει να είμαστε διαρκώς πνευματικά ξύπνοι και βαριά οπλισμένοι με την αλήθεια του Ιερού Ευαγγελίου, διότι ο πόλεμος που δεχόμαστε είναι αόρατος, είναι αμήλικτος και δεν συγχωρεί την παραμικρή άγνοια. Σας παρακαλώ, σας οικετεύω μέσα από τα βάθη της ιερατικής μου καρδιάς, γονατιστός μπροστά στον εσταυρωμένο, μην κρατήσετε αυτό το βίντεο και αυτή τη σωτήρια αποκαλυπτική γνώση μόνο για τον εαυτό σας. Υπάρχουν αυτή ακριβώς τη στιγμή δίπλα μας, στις γειτονιές μας, στις ίδιες μας τις οικογένειες, εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι που υποφέρουν βουβά από βαριά κατάθλιψη, που έχουν χάσει την ειρήνη του μυαλού τους, που τρέχουν σε μέντιουμ και σε μάγισσες για να τους εξηγήσουν τα όνειρα, ζώντας μέσα στο απόλυτο σκοτάδι και στο άγχος, ακριβώς επειδή πιστεύουν τυφλά σε αυτές τις νυχτερινές οπτασίες και έχουν πέσει στα δίχτυα της πιο άγριας δαιμονικής πλάνης. Κάντε τώρα αμέσως κοινοποίηση αυτού του βίντεο, στείλτε το παντού, στείλτε το σε όλες τις μάνες που θρηνούν, στις χήρες, στους συγγενείς που πενθούν, ανεβάστε το στα κοινωνικά σας δίκτυα, προωθήστε το στο Viber, βοηθήστε τους με το ζόρι να ανοίξουν τα μάτια τους και να ελευθερωθούν από τα δεσμά του πονηρού, διότι αυτή σας η απλή πράξη είναι τεράστια πνευματική ελεημοσύνη και θα την ανταμείψει πλουσιοπάροχα ο ίδιος ο Θεός την ημέρα της κρίσεως. Και τώρα σας ζητώ όλους, σαν μια απέραντη, ενωμένη χριστιανική οικογένεια, να κάνουμε το διαδίκτυο μια τεράστια, πύρινη ασπίδα προσευχής. Κατεβείτε αμέσως στα σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο και γράψτε τη φράση «Κυρίε Αναπίσων» μαζί με τα βαφτιστικά ονόματα όλων των ανθρώπων σας που έχουν φύγει για την αληθινή ζωή, όσων είδατε στα όνειρά σας και σας ανησύχησαν και όσων σας λείπουν αφόρητα. Σας δίνω τον ιερατικό μου, αδιάψευστο λόγο ενώπιον του Θεού, ότι θα πάρω το κάθε ένα όνομα χωριστά, θα το ακουμπήσω με δάκρυα στην Αγία Τράπεζα και θα προσευχηθώ θερμά να αναπαύσει ο αναστημένος Κύριος τις ψυχές τους σε τόπο φωτεινό, σε τόπο χλωερό και να διώξει μακριά από τα δικά σας σπίτια κάθε σκοτεινή δαιμονική επιρροή και κάθε απατηλό όνειρο. Κάντε τώρα εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε τα πνευματικά μας μηνύματα, διότι μόνο ενωμένοι θα πολεμήσουμε το σκοτάδι με το άκτιστο φως του Χριστού. Μην φοβάστε απολύτως τίποτα. Ο θάνατος πατήθηκε και νικήθηκε οριστικά. Η Ανάσταση είναι η μόνη, η απόλυτη αλήθεια μας και οι ψυχές των δικών μας ανθρώπων βρίσκονται πλέον στην ασφαλέστερη, στην πιο ζεστή αγκαλιά που υπάρχει, την αγκαλιά του στοργικού μας Πατέρα. Αμήν.